Είμαι ο Βασίλης Οκουρουλίας, είμαι καθηγητής της ακτινοθεραπευτικής ογκολογίας στο ΕΚΠΑ και διευθυντής του Εργαστηρίου Κλινικής Ακτινοθεραπείας τώρα πλέον στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Αττικών. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας για δύο λόγους. Πρώτον, γιατί όπως ήδη αν γνωρίζετε σας το λέω ότι είμαι απόφοιτος του φυσικού τμήματος του ΕΚΠΑ με μεταπτυχιακό μετά πάνω στην βιοιατρική τεχνολογία στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο και βέβαια ακολούθησε στην ιατρική και το θέμα της ακτινοθεραπευτικής ογκολογίας, το οποίο παντρεύει πάρα πολύ εύκολα το συνέδριό σας. Ωραία. Με αφορμή αυτό, ποια είναι η σημαντικότερη προοπτική στην υγεία που αφορά στον τομέα σας? Η σημαντικότερη προοπτική στην υγεία αφορά τη συνεργασία ανάμεσα στην ιατρική φυσική, ειδικά μέσα από τα καινούργια μοντέλα που βρίσκονται στο σχεδιασμό θεραπείας, στην αναγνώριση δομών, την τεχνητή νοημοσύνη και κυρίως μέσα από τα καινούργια τεχνολογικά επιτεύγματα της βιοιατρικής τεχνολογίας, στο οποίο και εσείς γινόσαστε κοινωνοί σαν η φυσική της ιατρικής, το οποίο αφορά βέβαια όχι μόνο τη θεραπεία πρωτονύων, η οποία έχει μπει στην κλινική πρακτική τα τελευταία χρόνια, αλλά κυρίως το θέμα του φλας, της καινούργιας θεραπείας, η οποία επισέρχεται όλο και περισσότερο, και βέβαια των θεμάτων που αφορούν και την ράδιο ή ακτινοβιολογία, στο οποίο επίσης η φυσική ιατρική για την φυσική ιατρική αποτελεί ένα μεγάλο γνωστικό αντικείμενο. Άρα λοιπόν αυτό που θέλω να καταλήξω είναι ότι χωρίς την ιατρική φυσική η ακτινοθεραπευτική ογκολογία είναι κενή και η ακτινοθεραπευτική ογκολογία μαζί με την ιατρική φυσική, γιατί είμαστε κρίκοι της ίδιας αλυσίδας, πρέπει και οι δύο κρίκοι να είναι ισχυροί και για τον ασθενή και για την επιστήμη. Άρα νομίζω ότι απάντησα με σαφήνεια στο ότι το ένα γνωστικό αντικείμενο δεν είναι τόσο πολύ με το άλλο γνωστικό αντικείμενο, όχι λόγω του προθύστερου παρελθόντος μου, αλλά μέσα στην κλινική πράξη και στην έρευνα πλέον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε. Να είστε καλά. Γεια σας, είμαι η Μαρία Κουρή, είμαι ακτινοφυσικός, είμαι μεταδάκτορας στην Ιατρική Αθηνών και η έρευνά μου αφορά την ακτινοθεραπεία με χρήση νανοσωματιδίων για ενίσχυση ακτινοδιαστοποίησης και ανοσογονικότητας. Ωραία. Πώς σας φαίνεται το συνέδριο μέχρι στιγμής? Είναι εξαιρετικό, καλύτερα από το πρώτο. Συνεχίζει και ανεβαίνει δυναμικά, παρότι θεωρούσαμε ότι μετά την πολύ μεγάλη προσέλευση του πρώτου αυτό δεν ήταν εφικτό. Αλλά θεωρώ ότι μόνο σε καλύτερα έχουμε να προσβλέπουμε. Ποια είναι η σημαντικότερη προοπτική στην υγεία που αφορά στον τομέα σας? Δεδομένου ότι όπως είπα δουλεύουμε με ανοσωματίδια και με ραδιοβιολογικά πειράματα, θεωρώ ότι ο στόχος μας είναι η εξατομικευμένη θεραπεία. Θέλουμε να φτάσουμε στο σημείο όπου η μοριακή πληροφορία στον ασθενή θα είναι γνωστή, όπου η μηχανισμοί απόπτωσης ή αυτοφαγίας στα κύτταρα θα είναι κάτι που θα λαμβάνουμε υπόψη μας στη θεραπεία. Επομένως θα μπορούμε να έχουμε πολύ πιο στοχευμένες θεραπείες με μικρότερες παρενέργειες και πολύ υψηλότερη αποτελεσματικότητα στον χώρο του καρκίνου. Ωραία, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Γεια σας, λέγομαι Γιάννης Πανταλός, είμαι φυσικός ιατρικής, ανεξάρτητος, δεν δουλεύω σε κάποια εταιρεία ούτε στο δημόσιο και η ειδικότητά μου τα τελευταία χρόνια είναι στον τομέα της ακτινοθεραπείας. Ωραία. Ποια είναι η σημαντικότερη προοπτική στην υγεία που αφορά στον τομέα σας? Αυτό που αναδείχθηκε και από τις αρκετές ομιλίες στο συνέδριό μας, το οποίο είναι πολύ πετυχημένο, ήθελα να το τονίσω αυτό, ειδικά με τη συμμετοχή νέων συναδέλφων, ήταν η αναφορά σε μια καινούργια τεχνική της ακτινοθεραπείας που είναι η θεραπεία με πρωτόνια, με δέσμες πρωτονίων. Αυτό είναι μια εξαιρετικά ελπιδοφόρα εξέλιξη στον χώρο της ιατρικής φυσικής αλλά και της ακτινοθεραπείας γενικότερα, δεδομένου ότι τα πρωτόνια έχουν πάρα πολλά πλεονεκτήματα σε σχέση με την ακτινοβόληση των καρκινικών όγκων με την κλασική ακτινοθεραπεία και ταυτόχρονα με κάποιες τεχνικές οι οποίες θα δουν το φως της πραγματικότητας σε λίγα χρόνια, θα αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο χειριζόμαστε την ακτινοθεραπεία. Πώς βλέπετε την εξέλιξη της ιατρικής φυσικής? Η ιατρική φυσική θα έλεγα ότι είναι άρρηκτα δεμένη με ό,τι έχει να κάνει με την τεχνολογία στον χώρο της ιατρικής. Η ιατρική είναι η βασική επιστήμη που μας νοιάζει γιατί νοιάζεται για τον άνθρωπο, χρησιμοποιεί όμως όλο και περισσότερο τεχνολογικές μεθόδους, μέσα, μηχανήματα, τεχνικές και η ιατρική φυσική είναι πάντοτε ένας πολύ καλός συνήγορος και βοηθός σε αυτή την προσπάθεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας και τη συνέχεια σας. Ονομάζομαι Ελευθερία Λεβρόντα. Θα θέλετε να μας
πείτε πώς σας φαίνεται το συνέδριο μέχρι στιγμής? Το συνέδριο το θεωρώ καταρχήν πολύ επιτυχημένο. Είχε πολύ μεγάλη απήχηση σε νέο κόσμο, σε παιδιά που δεν έχουν ακόμα και την άδεια του ιατρικού φυσικού, σε παιδιά που ψάχνουν να βρουν τι θα κάνουν στο μέλλον. Είχε πολλούς διακεκριμένους και έμπειρους ομιλητές, όχι μόνο από την Ελλάδα, αλλά και από το εξωτερικό. Και πολλά από τα session που συμμετείχα τα θεώρησα εξαιρετικά υψηλής ποιότητας. Τέλεια. Και πώς βλέπετε την εξέλιξη του κλάδου μας της ιατρικής φυσικής? Θα σας πω συγκεκριμένα για τα διαγνωστικά, για ένα φυσικό στα διαγνωστικά, ότι υπάρχει πολύ data management, ότι το μέλλον είναι στο data management. Πολλά δεδομένα που μπορούμε πια να πάρουμε, πολλά δεδομένα που μπορούμε να διαχειριστούμε. Κάτι που μέχρι τώρα δεν το κάναμε, δεν είχαμε τη δυνατότητα να το κάνουμε. Πλέον πρέπει να εκπαιδεύονται οι νέοι στη διαχείριση δεδομένων και είναι κάτι που θα κυριαρχήσει στο συγκεκριμένο τομέα. Τέλεια, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι ο Λευτέρης Παπαπάς, είμαι επίκρος καθηγητής ιατρικής φυσικής στο Εργαστήριο Ιατρικής Φυσικής του Πανεπιστημίου Αθηνών και συμμετέχω και εγώ, όπως και την προηγούμενη φορά, στο συνέδριο, το πρώτο δεύτερο πανελλήνιο συνέδριο της ιατρικής φυσικής με μεγάλη μου χαρά. Πώς σας φαίνεται το συνέδριο μέχρι στιγμής? Είναι ένα συνέδριο το οποίο έχει, νομίζω, κατά τη γνώμη μου, ξεπεράσει ήδη τις προσδοκίες, οι οποίες ήταν έτσι κι αλλιώς υψηλές λόγω της μεγάλης επιτυχίας του πρώτου πανελλήνιου συνεδρίου. Οπότε, με μεγάλη χαρά διαπιστώνω ότι ανεβαίνει ακόμα πιο ψηλά ο πύχης αυτή τη φορά. Θεωρώ ότι σιγά σιγά, αν δεν έχει ήδη συμβεί, θα καθιερωθεί λίγο στη συνείδηση του κλάδου μας, των ακτινοφυσικών, ως ένα event το οποίο αγκαλιάζει, ενώνει και μεταδίδει και πάει μπροστά και τον κλάδο και την επιστήμη την οποία υπηρετούμε όλοι. Δεδομένου ότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από νέους συναδέλφους, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τον τομέα? Η ιατρική φυσική είναι ένας κλάδος που είναι ένας, αλλά στην πραγματικότητα περιλαμβάνει πάρα πολλά κομμάτια, πάρα πολλούς τομείς. Δεν είναι παραδοσιακά μόνο η ακτινοθεραπεία, η πυρηνική ιατρική και η ακτινολογία. Έχει και άλλα κομμάτια πλέον, όπως την επεξεργασία εικόνας, η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει επίσης για τα καλά, φυσικά οι μειοντοίους ακτινοβολίες. Άρα πρέπει ο νέος που αρχίζει να εμπλέκεται με τον κλάδο αυτόν να διαπιστώσει, να αναγνωρίσει ποιο είναι το κομμάτι αυτό που τον ενδιαφέρει περισσότερο, τον εμπνέει περισσότερο, να το αναγνωρίσει και να αρχίσει να ασχολείται με αυτό, για να εμβαθύνει και να κάνει με χαρά αύριο μεθαύριο ένα εξειδικευμένο κομμάτι της ιατρικής φυσικής. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε. Εγώ ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Ονομάζομαι Χαράλαμπος Τσούμπας. Είμαι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο του Χρόνγκεν στην Ολλανδία και έχω έρθει εδώ ως συγκεκριμένος ομιλητής. Συμμετέχω σε αυτό το υπέροχο συνέδριο ιατρικής φυσικής. Η επόμενη ερώτηση θα ήταν πώς σας φαίνεται το συνέδριο μέχρι στιγμής? Είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο, κυρίως γιατί βλέπω νέους ανθρώπους να συμμετέχουν και πάρα πολύ κόσμο που ενδιαφέρεται. Είναι γεμάτο αμφέδρο, οπότε δεν υπάρχει κάτι καλύτερο. Τι έχετε να μας πείτε για την εξέλιξη της ιατρικής φυσικής όπως τη βλέπετε από τη δική σας πλευρά? Εξελίσσεται πάρα πολύ γρήγορα. Δεν προλαβαίνεις να... Άμα ακολουθείς πολλούς τομείς, ταυτόχρονα δεν προλαβαίνεις. Οπότε είναι πολύ δύσκολο για τους νέους επιστήμονες ιατρικής φυσικής. Και δεδομένου ότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από τους νέους συναδέλφους, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θα θέλει να ασχοληθεί με τον τομέα? Να βρει τι του αρέσει πραγματικά, να εμβαθύνει, να ακολουθάει αυτά που γίνονται διεθνώς, γιατί όντως αλλάζουν πάρα πολύ γρήγορα, και να παραμείνει επιστήμονας, να μην νιώσει ότι είναι ο βοηθός της κλινικής, αλλά είναι ο επιστήμονας της κλινικής και να έχει το πάνω χέρι στην επιστήμη αυτή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να συστηθώ, ναι. Είμαι ο Θωμάς Σουμαρής, είμαι καθηγητής ιατρικής, κοιτάω στην κάμερα, καθηγητής ιατρικής φυσικής στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, εντάξει, και είμαι και πρόσωπος της ΕΦΟΜ, έτσι, της ΕΦΙΕ, δηλαδή στην ΕΦΟΜ. Αυτό. Μάλιστα. Πώς σας φαίνεται το συνέδριο μέχρι στιγμής? Κοίτα τώρα, επειδή ήμουν και στο προηγούμενο συνέδριο, αυτό θέλω να πω ότι είναι ακόμα καλύτερο. Το σημαντικό είναι ότι είμαστε περίπου 700 μέχρι τώρα συνέδριοι, έχει πάει πάρα πολύ καλά, θεωρητικά, και από ό,τι φαίνεται και πρακτικά θα γίνει θεσμός στα επόμενα χρόνια. Ανά 2 έτη λοιπόν, αυτό θα βρισκόμαστε όλοι να τα λέμε.
Στο επόμενο συνεδρίο έχουμε σκοπό να κατεβάσουμε και τους φυσικούς. Έτσι. Γιατί είναι πλέον η ώρα να μάθει ο κόσμος τι κάνουν. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό. Τους προπτυχιακούς εννοώ αυτό. Ναι. Μια τελευταία ερώτηση. Δεδομένου ότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από τους νέους συναδέλφους, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τον τομέα? Ωραία. Δεν μπορώ να πω εδώ, πέρα από το γεγονός, όσο πιο πολύ, τόσο πιο καλά. Δηλαδή, θέλω να πω, είναι σημαντικός παράγοντας το πλήθος των ανθρώπων που ασχολούνται με την ιατρική ψυχή. Είναι ξεκάθαρο ότι πρέπει να διοικητευτεί και στα πανεπιστήμια. Δηλαδή, στις βασικές, θα πω, στα πολιτικά επίπεδα αυτό το πράγμα. Και από την άλλη μεριά, φαίνεται αυτό πλέον, όπως το ξανάπα, είναι θεσμός. Έγινε πλέον θεσμός, δεν χρειάζεται. Εντάξει. Άρα, η συμβουλή μου είναι, ελάτε μαζί μας. Κάτι θα αλλάξει, σίγουρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τελείωσε, μπράβο. Γεια σας, το όνομά μου είναι Νίκος Παραγιός, είμαι καθηγητής μαθηματικών, εφαρμοσμένων μαθηματικών στο Παρίσι και είμαι και ο διευθύνων σύμβουλος και πρόεδρος της Τέρα Πανάκια, επίσης στο Παρίσι. Ποια είναι η σημαντικότερη προοπτική στην υγεία που αφορά στον τομέα σας? Βρισκόμαστε σε ένα σταυροδρόμι, η τεχνητή νοημοσύνη αλλάζει όλους τους τομείς της κοινωνίας. Πιστεύω ότι η υγεία θα είναι ένας στους τομείς όπου θα έχουμε το μεγαλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, με τον πολύ απλό λόγο ότι υπάρχουν δεδομένα όπου ο άνθρωπος δεν είναι ικανός να αναλύσει. Η τεχνητή νοημοσύνη θα μας δώσει τη δυνατότητα να βρούμε πληροφορίες σε αυτά τα δεδομένα που θα αλλάξουν εντελώς τη διαδρομή από τη διάγνωση μέχρι τη θεραπεία. Δεδομένου ότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από νέους συναδέλφους, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τον τομέα? Λοιπόν, 3 λέξεις. Η πρώτη λέξη είναι excellence. Δεν ξέρω πώς το λέμε στα ελληνικά. Πρέπει να στοχεύουμε την αριστεία. Η δεύτερη λέξη είναι επιμονή. Το να φτάσει κανείς δεν αρκεί μόνο να στοχεύει. Χρειάζεται πολλή δουλειά, να μην το βάζει κάτω και να κάνει ό,τι μπορεί για να καταφέρει. Το τρίτο που είναι σημαντικό είναι να έχει γύρω του ανθρώπους οι οποίοι πιστεύουν τα ίδια πράγματα με αυτόν και τον βοηθάνε και τους βοηθάει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παραγιά. Εγώ ευχαριστώ. Καλησπέρα, είμαι ο Παναγιώτης ο Παπαδημητρούλας, είμαι ένας από τους συνειδητές της BioMTech και αυτή τη στιγμή είμαι διευθυντής του τμήματος software της εταιρείας. Ωραία, τότε. Πώς σας φαίνεται το συνεδριό μας μέχρι στιγμής? Το συνέδριο είναι εντυπωσιακά πετυχημένο και καλό από άποψη και επιστημονικού ενδιαφέροντος αλλά και από άποψη νέων ανθρώπων που συμμετέχουν. Η θεματολογία είναι ποικίλη και νομίζω ότι τραβάει το ενδιαφέρον και των νέων φοιτητών αλλά και σε εμάς που είμαστε στο χώρο. Μακάρι να είναι κάθε χρόνο έτσι. Τέλεια. Μία τελευταία ερώτηση. Πώς βλέπετε την εξέλιξη της ιατρικής φυσικής? Η ιατρική φυσική είναι ένας κλάδος που αγγίζει πολλά κομμάτια γενικότερα στην κλινική πράξη. Περιέχει νέες τεχνολογίες, περιέχει εξελίξεις που γίνονται αυτή τη στιγμή σε πολλά επίπεδα της ιατρικής πληροφορικής, της κλινικής πράξης, της βιοχημίας. Νομίζω ότι η εξέλιξη τουλάχιστον στην Ελλάδα θα είναι ραγδαία τα επόμενα χρόνια. Έχουμε πολλά να δούμε, πολλά να εισάγουμε, πολλά να μάθουμε και εδώ είμαστε για να τα δουλέψουμε πάνω σε αυτά. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Λέγομαι Γιάννης Τσούγκος, είμαι καθηγητής ιατρικής φυσικής, ο διευθυντής του Εργαστηρίου Ιατρικής Πληροφορικής και Εφαρμογών Βιοιατρικής Απεικόνησης στο τμήμα Ιατρικής του Πανεπιστήμιου Θεσσαλίας στη Λάρισα. Υπέροχο. Μέχρι στιγμής πώς σας φαίνεται το συνεδριό μας? Το συνέδριο είναι εξαιρετικό. Έχω εντυπωσιαστεί για άλλη μια φορά από την οργάνωση. Θεωρώ ότι είναι μια πάρα πολύ καλή συνάντηση και αναδεικνύει τον τρόπο με τον οποίο δουλεύουμε, η ακτινοφυσική και οι υπόλοιποι εμπλεκόμενοι στο χώρο, σε διάφορα ζητήματα και επιστημονικά πεδία. Και νομίζω ότι όσο πάει θα γίνεται και ακόμα καλύτερο. Το σίγουρο είναι ότι δείχνει το πόσο επιστημονικά δουλεύουμε στα πεδία με τα οποία ασχολούμαστε. Και μία τελευταία ερώτηση. Δεδομένου ότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από νέους συναδέλφους, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τον τομέα? Αυτή είναι μια ωραία ερώτηση όντως και θεωρώ ότι οι νέοι συνάδελφοι πρέπει να εμπλέκονται όσο περισσότερο γίνεται.
Τα συνέδρια είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να αλληλεπιδράσουν. Εάν προσπαθήσω να θυμηθώ πώς ήμουνα εγώ πριν 20-25 χρόνια, η συμβουλή που θα τους έδινα θα ήταν να αλληλεπιδρούν κατά το δυνατόν περισσότερο με τους ανθρώπους που βλέπουν εκεί. Δηλαδή τα συνέδρια είναι μια καλή ευκαιρία για να γίνεται μια καλή αλληλεπίδραση, ένα socializing στα αγγλικά, αλλά επιστημονικό. Δηλαδή να έρχονται σε επαφή, να μην ντρέπονται, να παίρνουν ιδέες και να ρωτάνε. Και όχι μόνο να ρωτάνε, αλλά να γνωρίζονται, έτσι ώστε να μπορεί στη συνέχεια να βρουν επιστημονικά και ερευνητικά πεδία και γνωριμίες, και όχι μόνο με τους συναδέλφους του εσωτερικού, αλλά και του εξωτερικού. Η λογική πάντως, που μάλλον θα εφαρμοστεί, θέλω να πιστεύω, στο επόμενο συνέδριο της ιατρικής φυσικής, που έχει να κάνει με τους νέους συναδέλφους, θα είναι το micro-teaching. Δηλαδή θα κάνουμε λίγο μικρότερες συνεδρίες σε περισσότερα πράγματα, με μεγαλύτερη δυνατότητα αλληλεπίδρασης. Νομίζω θα είναι αυτό ένα πολύ καλό πράγμα για τους νέους συναδέλφους. Πολύ καλή ιδέα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Νικόλαος Παπα-Νικολάου, εξ Αθηνών ορμόμενος. Είμαι καθηγητής ιατρικής φυσικής στο Πανεπιστήμιο του MD Anderson στο Τέξας. Πώς βλέπετε την εξέλιξη της ιατρικής φυσικής? Είναι ραγδαία, θα έλεγα, το οποίο δεν διαφέρει πολύ και από το παρελθόν, αλλά επειδή είναι βασισμένη πάρα πολύ στην τεχνολογία, τόσο από τη μηχανική πλευρά, δηλαδή λόγω των μηχανημάτων που χρησιμοποιούμε, αλλά και από την ηλεκτρονική, δηλαδή υπολογιστές, υπολογιστική δύναμη, αλλά και την τεχνητή νοημοσύνη που έχει μπει πλέον στον κόσμο μας. Βλέπω ότι οι δυνατότητες για να μπορούν να ενταχθούν όλες αυτές οι εξελίξεις στον καλύτερο σχεδιασμό, αλλά και απόδοση της θεραπείας για τους ασθενείς, νομίζω ότι είναι εκθετική η γνώση που έχουμε πλέον στον τομέα της ιατρικής φυσικής και της ακτινοθεραπείας εν γέννη, και γι' αυτό είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Και δεδομένου ότι υπάρχει πολύ μεγάλη συμμετοχή από νέους συναδέλφους στο συνέδριο, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τον τομέα? Η συμβουλή μου είναι να πλαισιωθεί από μέντορες. Όσο πιο γρήγορα κανείς βρει ανθρώπους που εμπιστεύεται, ανθρώπους που έχουν προοδεύσει επιστημονικά αλλά και προσωπικά στην ιατρική φυσική αλλά και στην ιατρική εν γέννη, νομίζω θα μπορέσει να πάρει και καλές συμβουλές στο πώς να γίνει καλύτερος επιστήμονας, καλύτερος κλινικός και να προοδεύσει. Αυτό νομίζω είναι το μυστικό, να βρει κάποιος έναν ή παραπάνω μέντορες. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλημέρα, είμαι ο Σπύρος Παπαθεοδόρου. Είμαι ακτινοφυσικός και εργάζομαι στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Πάτρας στην ακτινοθεραπεία. Υπέροχο. Πώς σας φαίνεται το συνέδριό μας μέχρι στιγμής? Ήταν ένα φανταστικό συνέδριο, πολύ υψηλού επίπεδου. Εντυπωσιάστηκα από τη συμμετοχή νέων ανθρώπων και από όλες αυτές τις εξαιρετικού επίπεδου εισηγήσεις που έγιναν σε αυτό το συνέδριο. Πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ. Μάλιστα. Και ποια είναι η σημαντικότερη προοπτική στην υγεία που αφορά στον τομέα σας? Στον τομέα της ακτινοθεραπείας, στον οποίο δουλεύω, πιστεύω ότι το επόμενο διάστημα θα δούμε σημαντικές εξελίξεις από την είσοδο της τεχνητής νοημοσύνης στις δραστηριότητες της ακτινοθεραπείας σε όλους τους τομείς, είτε αφορά το contouring, είτε το planning, είτε το delivery της δόσης. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ονομάζομαι Θεόδωρος Κούρας. Είμαι ακτινοφυσικός εμπειρογνώμονας ακτινοπροστασίας και ιατρικής φυσικής στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο της Πάτρας, στο τμήμα πυρηνικής ιατρικής, αλλά ανήκω στο τμήμα της ιατρικής φυσικής για 30 περίπου χρόνια. Μάλιστα. Ποια είναι η σημαντικότερη προοπτική στην υγεία που αφορά τον τομέα σας? Επαναλαμβάνει, δεν άκουσα καλά, ναι. Ναι. Ποια είναι η σημαντικότερη προοπτική στην υγεία που αφορά τον τομέα σας? Ναι. Στον τομέα μας η μεγάλη ανάπτυξη είναι και στο Προεδρείο που είχα την τιμή να συμμετέσχω και να προεδρεύω, είναι η χρήση των ραδιοφαρμάκων στην θεραπεία νεοπλασιών σε ασθενείς, χρησιμοποιώντας την εμπειρία που είχαμε από τη θεραπεία των καρκίνων του θηροειδούς. Τώρα έχουμε φτάσει σε καρκίνους του ύπατος
σε νευροειδοκρινείς αδένες. Η συνεργασία μας των ακτινοφυσικών με τους πυρηνικούς γιατρούς είναι πολλά υποσχόμενη για τη θεραπεία και την βελτίωση της ποιότητας ζωής τέτοιων ασθενών. Μάλιστα. Και μια τελευταία ερώτηση. Πώς βλέπετε την εξέλιξη της ιατρικής φυσικής? Η ιατρική φυσική ανοίγει πολλά πεδία σε νέους συναδέρφους. Είμαστε στη διάθεσή τους να τους βοηθήσουμε και να παρακαλέσουμε την πολιτεία να ανοίξει θέσεις για να συνεργαστούμε και να αποδώσουν αυτά τα οποία έχουν διδαχτεί στα πανεπιστήμια και στα μεταπτυχιακά τους. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. My name is Marta Cremonesi. I work in Milano, in Italy, and I am a medical physicist working in internal dosimetry for radionuclide therapy. Okay. How do you find the conference so far? Oh, I think the location is absolutely ideal, marvelous. Welcome is super. And also the attendance, the program is very interesting. There are many new novelties also in artificial intelligence, and I see also many young people, which is absolutely the target and the important thing, to involve young people and to pass the interest and stimulate, yes. Okay, and one last question. What is the most important prospect in health that concerns your field? Well, the field of radiopharmaceutical therapy has been evolving incredibly these last years, especially in the last 20 years, 30 years. And I've been a partner in this evolvement because I could see the starting point and now the results coming out, which are super important. As those effect correlations, possibility to improve, personalize based on dosimetry, the efforts of medical physicists, data collection, clinical and physical data collection. The communities are, scientific communities of medical physics are really joined and doing a great effort. So I am enthusiastic of being part of these improvements, and I see also that therapies are really working and giving many possibilities to patients without being at the last point. It's not nothing else to do, but it is a very nice to see patients receiving therapies and having improved survival, improved quality of life, and also no grave toxicity. So, thank you. Thank you very much for the interview. Λέγομαι Ελευθερία Καρίνου, είμαι και εγώ ακτινοφυσικός, ίσως από τις πρώτες σχολές της ιατρικής φυσικής που λειτουργήσαν στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή είμαι προϊσταμένη της Διεύθυνσης Αδειών και Ρυθμιστικών Επιθεωρήσεων στην Ελληνική Επιτροπή Ατομικής Ενέργειας. Ωραιότατα. Πώς βλέπετε την εξέλιξη της ιατρικής φυσικής? Πώς βλέπω την εξέλιξη? Θέλω να σας πω ότι ο φυσικός ιατρικής, τόσο μέσα στο νοσοκομείο όσο και έξω από αυτό, είναι ένας αφανής ήρωας, δυστυχώς ή ευτυχώς. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος κινεί τα νήματα προς την πλευρά της ακτινοπροστασίας τόσο του ασθενούς όσο και του γενικότερου πληθυσμού και των εργαζομένων. Θεωρώ ότι είναι μία από τις επιστήμες που έχει πολύ μεγάλη εξέλιξη, γιατί και τα μηχανήματα εξελίσσονται πάρα πολύ και ο φυσικός τις ακολουθεί, και θεωρώ ότι στα επόμενα χρόνια θα έχουμε να δούμε πάρα πολλά. Υπέροχα. Φαίνεται ήδη από το συνέδριο αυτό. Δεδομένου ότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από νέους συναδέλφους, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τον τομέα? Πραγματικά υπάρχει μεγάλη συνεισφορά από μεγάλους συναδέλφους, τόσο στις ανακοινώσεις όσο και στη συμμετοχή εδώ πέρα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βλέπω όλους αυτούς τους συναδέλφους εδώ πέρα. Η συμβουλή μου θα ήταν να έχουν πραγματικά τα μάτια τους ανοιχτά, να έχουν μια ολιστική προσέγγιση σε όλο αυτό σε όλη αυτή την επιστήμη που παρακολουθούν, να βλέπουν ταυτόχρονα και τις άλλες τεχνολογίες που έρχονται, δηλαδή
και που είναι support σε αυτό που κάνουμε, δηλαδή η πληροφορική, τα θέματα του AI που πρέπει να τα αγγίξουμε και να τα αγγίξουμε πολύ σημαντικά. Και επίσης θα ήθελα λίγο να έχουμε και ανοιχτά τα μάτια μας σε θέματα πυρηνικής ασφάλειας, το οποίο δεν ξέρω αν έρχεται άμεσα, αλλά νομίζω θα το βρούμε πολύ σύντομα στα επόμενα χρόνια. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Το όνομά μου είναι Κωνσταντίνος Κουτσογιάννης και είμαι καθηγητής ιατρικής φυσικής και ηλεκτροφυσιολογίας από το Πανεπιστήμιο της Πάτρας. Υπέροχα. Θα θέλαμε να σας κάνουμε δύο ερωτήσεις. Πώς βλέπετε την εξέλιξη της ιατρικής φυσικής? Με πολύ μεγάλη αισιοδοξία, μιας και τον τελευταίο καιρό έχει συνδεθεί με την τεχνητή νοημοσύνη και τις εφαρμογές της, αλλά και με ένα τομέα που με ενδιαφέρει πάρα πολύ, της μειοδίωσης της ακτινοβολίας. Μάλιστα. Δεδομένου ότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από νέους συναδέλφους, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τον τομέα? Να συνεχίσει να ασχολείται με τον τομέα, γιατί είναι πολλά υποσχόμενος, να δει τα βήματα που έχουν κάνει άνθρωποι που έχουν φτάσει σε μια όριμη διαδρομή και να πιστέψει ότι πραγματικά μπορεί να του δώσει διεξόδους σε πάρα πολλούς τομείς, μιας και ένας φυσικός ιατρικής δεν βρίσκει ποτέ σχεδόν μπροστά του εμπόδια. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Νεκτάριος Καλύβας. Είμαι καθηγητής στο Τμήμα Μηχανικών Βιοϊατρικής και ακτινοφυσικός. Ωραία. Πώς σας φαίνεται το συνέδριό μας μέχρι στιγμής? Είναι πραγματικά ενδιαφέρον. Βλέπουμε νέους συναδέλφους όπου έρχονται και αλληλεπιδρούν με πολύ πιο έμπειρους επίσης συναδέλφους. Έχει πολύ μεγάλο εύρος ομιλιών που περιλαμβάνει τα κλασικά της ακτινοφυσικής, καθώς επίσης και νέα θέματα όπως η πληροφορική και η τεχνητή νοημοσύνη. Μέχρι τώρα είναι ένα πάρα πολύ καλό συνέδριο με πάρα πολλές δυνατότητες. Ωραία, και μία τελευταία ερώτηση. Δεδομένου ότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από νέους συναδέλφους, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τον τομέα? Να το θέλει πραγματικά. Ο τομέας δεν είναι εύκολος. Έχει πάρα πολύ διάβασμα, έχει συνεχή ενασχόληση, συνεχή ενημέρωση, να μην φοβηθεί να κάνει νέα πράγματα, να μην φοβηθεί τους υπολογιστές, γιατί πλέον έχουμε τεχνητή νοημοσύνη, και να είναι ο εαυτός του, τίποτα άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το όνομά μου είναι Παναγιωτάκης Γιώργος. Είμαι και εγώ φυσικός ιατρικής. Τώρα πια ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστήμιου Πατρών. Να σας κάνω δύο ερωτήσεις. Πώς βλέπετε την εξέλιξη της ιατρικής φυσικής? Κοιτάξτε, την εξέλιξη της ιατρικής φυσικής τη βλέπω πραγματικά, τολμώ να πω, αλματώδη. Βέβαια, ελπίζω να μην θεωρηθεί εγωιστικό, αν πω ότι εμείς οι πολύ παλιοί κάναμε ό,τι μπορούσαμε για να δημιουργήσουμε πραγματικά υψηλού επίπεδου μεταπτυχιακά στη χώρα μας, να κάνουμε υψηλού επίπεδου μεταπτυχιακές διπλωματικές εργασίες, να δώσουμε πολλά διδακτορικά υψηλού επίπεδου και βέβαια με την ιδιότητά μου σαν πρόεδρος της Επιτροπής που δίνει τις επαγγελματικές άδειες, να πω ότι και η διαδικασία για να γίνει κανείς φυσικός ιατρικής πραγματικά απαιτεί μια διαδικασία διάφανη, υψηλού επίπεδου και απαιτεί πολλές γνώσεις εξειδικευμένες. Όλα αυτά, κατά τη γνώμη μου, συμβάλλουν στο να δυναμώσει το επάγγελμα και ο ρόλος του φυσικού ιατρικής στη χώρα μας. Και μία τελευταία ερώτηση. Δεδομένου ότι υπάρχει μεγάλη συμμετοχή από νέους συναδέλφους, τι συμβουλή θα δίνατε σε κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με τον τομέα? Πρώτα απ' όλα να αγαπήσει αυτό που κάνει και βέβαια το αυτονόητο, πέρα από τα πτυχία, αυτό που μετράει είναι γνώση. Είναι κάτι που το λέω συχνά. Με δύο λόγια, να ασχοληθεί, να μάθει, να έχει μια συνεχή ενημέρωση για το αντικείμενο και βέβαια να δίνει τον αγώνα του καλού καθημερινά. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λέγομαι Αγαδάκος Ευθύμης. Είμαι τεχνολόγος ακτινολόγος στο Γενικό Νοσοκομείο Αθηνών Λαϊκό.
28 χρόνια, υπεύθυνος τεχνολόγων ακτινολόγων και περιφερειακός διευθυντής Ευρώπης για την Διεθνή Οργάνωση Τεχνολόγων Ακτινολόγων, την ISRT. Πώς σας φαίνεται το συνέδριο μέχρι στιγμής? Επειδή είχα την τιμή να είμαι και πέρσι στο συνέδριό σας, φέτος είμαι και μέλος της Επιστημονικής Επιτροπής που με τιμά ιδιαίτερα και είχα και τη χαρά να παρουσιάσω. Αυτό που βλέπω στο συνέδριο φέτος είναι ότι πέρα από την εξαιρετική οργάνωση, σε έναν εξαιρετικά όμορφο χώρο και φιλόξενο, έχει και πολλές καινοτομίες. Μία από αυτή μάλιστα, το Meet the Seniors, νομίζω πως είναι εξαιρετική καινοτομία, ειδικότερα για τους νεότερους, που τους δίνει τη δυνατότητα να συμμετέχουν, κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο στην εποχή μας. Και μπράβο σε όλους τους νέους φυσικούς ιατρικής, τεχνολόγους και τους γιατρούς οι οποίοι συμμετέχουν σε αυτό το συνέδριο ως ομιλητές ή και στα workshops που έχετε, γιατί έχετε και σημαντικά workshops και τώρα νομίζω αυτή τη στιγμή τρέχει και ένα συμπόσιο της G που είναι εξαιρετική καινοτομία και αυτό. Και μία ακόμα ερώτηση, ποια είναι η σημαντικότερη προοπτική ανάμεσα στη συνεργασία τεχνολόγων ακτινολογίας, ακτινοθεραπείας και φυσικών ιατρικής? Η αλήθεια είναι δεν τίθεται θέμα προοπτικής. Είναι αναπόφευκτη η συνεργασία αυτή, γιατί μιλάμε για ένα multitasking, multidisciplinary group ειδικοτήτων. Είναι του φυσικού ιατρικής, του τεχνολόγου ακτινολογίας, ακτινοθεραπείας και των γιατρών ακτινολόγων. Ειδικότερα όταν συζητάμε για ζητήματα ακτινοπροστασίας, διαχείρισης δόσης, ποιότητας της εικόνας. Δεν είναι δυνατόν να μην συμμετέχουν και οι τρεις σε μια κοινή προσπάθεια που δεν είναι άλλο από το όφελος του αρρώστου και την προαγωγή μιας πιο ανθρωποκεντρικής προσέγγισης σε ό,τι κάνουμε. Και μην ξεχνάμε ότι αν εμείς συνεργαστούμε μεταξύ μας, το όφελος θα είναι μεγαλύτερο και για τον άρρωστο και για τα νοσοκομεία μας και για το Εθνικό Σύστημα Υγείας και για την οικονομία της χώρας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. I'm Ioannis Sechopoulos. I'm a medical imaging physicist. I do research in X-ray imaging at Radboud University Medical Center in the Netherlands. And I am Dimitri Visvikis. I'm a director of research with the National Institute of Health and Medical Sciences in France. And I also do research in multimodality imaging, nuclear medicine. That's it. How do you like the conference so far? I enjoyed quite a lot the sessions, particularly the artificial intelligence sessions. The other thing that I really appreciated is the fact that there is a lot of young people. So it looks like for education and training purposes, it's a great opportunity. And I can see that young physicists are actually following the conference, which is a very encouraging thing. Yes, I agree. Particularly, it stood out. This is the second medical physics conference I come to in Greece. And I noticed again that the percentage of younger physicists is pretty high. So, the future looks bright in that field for Greece, thankfully. And I appreciated that the engagement of the audience. There was a lot of questions for the speakers after, so it seems like people are really there, present, and they were interested in the topics. And another question, what is the most important prospect in health that concerns your field? Well, I would say in my field, which is breast imaging and CT imaging, is maybe it's a too obvious an answer, but it's artificial intelligence. This is what I presented about today, and there were sessions about this. And I think, of course, there's a lot of promise for it. Now it has entered the actual clinical use. We have to be conscious not to overhype it and overpromise what it's going to be able to do. But it's definitely changing things. And like my colleague said during his presentation, there are some things that are already been solved, and there's no more research to be done with it, thanks to AI. But otherwise, we have a lot of work to do. Yeah, so I would agree that AI is I would say is the most exciting aspect that actually takes place. I would add to that the new technologies, so the combination of new technologies in terms of instruments as well. And the combination of the two, I think that's where most of the work is going to be happening in the next few years.
From a pure medical physics expert point of view, I would say that there is a significant need, because solutions start coming into the clinic, to be able to somehow regulate a little bit the field or control a little bit the field. AI is a medical device as anything else, and we need to come up with particular ways, protocols, for example, to make sure that medical physics experts can follow the progress and they can actually do the necessary quality control and anything else that is required for any software system, basically. So overall, I think because of the AI, the future seems to be bright. But there is quite a lot of work to be done, both in clinical validation and also regulation, to be able to actually make sure that the right solutions find their way into the clinical usage. Thank you very much. Thank you. Ονομάζομαι Μπρούπουλης Γιώργος. Είμαι ακτινοφυσικός στο Μαγνητικό Τομογράφο, το Πανεπιστήμιο Αθηνών. Πώς σας φαίνεται το συνέδριο μέχρι στιγμής? Είναι πολύ ενδιαφέρον, έχει πολύ ωραίες ομιλίες και σύγχρονες καινοτόμα θέματα και έχει και μεγάλη απήχηση στον κόσμο, που είναι σημαντικό, δείχνει ότι ο κόσμος ενδιαφέρεται για τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Και μια ακόμη ερώτηση. Πώς βλέπετε την εξέλιξη της ιατρικής φυσικής? Η ιατρική φυσική, θα μιλήσω τουλάχιστον για το κομμάτι μου, τους μαγνητικούς τομογράφους. Τα τελευταία χρόνια εισέρχονται πολλά καινοτόμα εργαλεία και ο ρόλος του ακτινοφυσικού πιστεύω είναι πολύ σημαντικός και να τα διαχειριστεί και να καταλάβει το πώς λειτουργούν, τους περιορισμούς και πώς μπορεί αυτά με τη σειρά του να τα μεταδώσει είτε στους γιατρούς είτε στους τεχνολόγους, να υπάρξει μια καλή συνεργασία για τη βελτιστοποίηση της κάθε συνθήκης, ο καθένας στο τομέα του. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ωραία, λοιπόν, δεύτερο Πανελλήνιο Συνέδριο Ιατρικής Φυσικής. Ολοκληρώθηκε γι' αυτό. Με μεγάλη επιτυχία. Δεν θα έλεγα αν είναι μεγαλύτερη ή μικρότερη από το πρώτο. Θα έλεγα με μεγάλη επιτυχία. Άλλες συνθήκες και το πρώτο, άλλες συνθήκες αυτό. Αποφασίσαμε να το κάνουμε στην Αθήνα και το δεύτερο. Δικαιωθήκαμε νομίζω όλη η ομάδα. Και ας πούμε έτσι τώρα που τέλειωσε και που έτσι είμαστε πιο χαλαροί και πιο έτσι άνετοι και ευχαριστημένοι πάρα πολύ από όλα τα σχόλια που ακούσαμε, ας πούμε όλοι μας τις εντυπώσεις μας, για να ξεκινήσουμε από τη Λία. Νομίζω ότι κατά γενική ομολογία υπάρχει θετικό αποτύπωμα σε αυτό το δεύτερο Πανελλήνιο Συνέδριο Ιατρικής Φυσικής. Οι καινοτομίες που βάλαμε απέδωσαν, είχαν πολύ μεγάλη συμμετοχή και αυτό που παίρνουμε σαν αντίκτυπο του συνεδρίου είναι η συμμετοχή των νέων παιδιών, η πολύ μεγάλη συμμετοχή και οι πολύ θετικές κριτικές τους. Νομίζω ότι έχουμε πάρει πολλές ιδέες και για το τρίτο μέσα από το δεύτερο Πανελλήνιο Συνέδριο Ιατρικής Φυσικής. Πολύ ωραία. Η Λία προανήγγειλε και το τρίτο ήδη. Ωραία. Ναι, εγώ προσωπικά είχα αμφιβολίες για το αν το δεύτερο θα ήταν όσο πετυχημένο το πρώτο. Προφανώς διαψεύστηκαν αυτές οι αμφιβολίες και τώρα είμαι σίγουρος και για το τρίτο και για το τέταρτο και για το πέμπτο. Οπότε θα έχουμε μια πολύ καλή σειρά και συνέχεια σε αυτά τα συνέδρια και πάντα να είναι το ίδιο επιτυχημένα. Λοιπόν, εγώ από την πλευρά μου θα ήθελα να δώσω έναν ευρωπαϊκό αέρα στην απάντησή μου. Είμαι πολύ συγκινημένη γιατί το πρώτο Ευρωπαϊκό Συνέδριο Ιατρικής Φυσικής έγινε σε αυτόν ακριβώς το χώρο το 2016 και είναι σημαντικό ότι τότε δεν ήθελε καμία Ευρωπαϊκή Ένωση να το αναλάβει και ήταν πάλι η ΕΦΙΕ που είχε πάρει αυτό το ρίσκο. Τότε, αν θυμάμαι καλά, είχαμε 650 άτομα και σήμερα μόνο με το ελληνικό έχουμε 800. Λίγο παραπάνω. Λίγο παραπάνω. Οπότε το θεωρώ μόνο αυτό σαν μέγεθος πολύ μεγάλη επιτυχία των ελληνικών συνεδρίων και στο μέλλον θα ευελπιστούσα να δω και ίσως μια σύμπραξη να το κάνουμε λίγο σαν regional, βαλκανικό, να το κάνουμε σε συνεργασία με ίσως κάποιες άλλες χώρες. Ωραία. Και νέες ιδέες λοιπόν στο τραπέζι, θα τις δούμε. Η Πόλνα τι λέει? Εγώ θα πω ότι σίγουρα είναι ένα πολύ πετυχημένο συνέδριο. Νομίζω ότι το δεύτερο είναι πιο πετυχημένο από το πρώτο. Έχουμε περισσότερο κόσμο. Όντως οι καινοτομίες που βάλαμε στο συνέδριο απέδωσαν και αγκαλιάστηκαν από τους συνέδρους.
Και θα πω ότι θα εστιάσω ότι ήταν έντονη η παρουσία των νέων συναδέλφων, των νέων παιδιών, των φοιτητών, όχι στους διαδρόμους, αλλά μέσα στις αίθουσες. Σαφώς και θα συνεχίσουμε για τα επόμενα συνέδρια και μάλλον θα πρέπει να ταξιδέψει λίγο και το συνέδριο. Δεν θα πρέπει να μένει μόνιμα στην Αθήνα. Αυτά. Να ευχαριστήσουμε, μην ξεχνάμε να ευχαριστούμε τους νέους που βοήθησαν επίσης. Όλους τους εθελοντές που ήταν μαζί μας και αποδεικνύουν πόσο θέλουν να προχωρήσουν και να καθιερωθεί το συνέδριό μας. Και εγώ βέβαια συμφωνώ με τους προλαλήσαντες. Σίγουρα το συνέδριο το δεύτερο ήταν πολύ πετυχημένο. Θα σταθώ και εγώ, κατά τη γνώμη μου, στα πιο σημαντικά, στη μεγάλη συμμετοχή των νέων παιδιών, πάρα πολλοί φοιτητές. Όπως είπε και η Πόλα, οι αίθουσες γεμάτες από το πρωί, 9 η ώρα. Ήρθαν γιατροί, φίλοι, ακτινολόγοι, πυρηνικοί γιατροί από άλλες ειδικότητες και δεν πιστεύανε ότι 9 η ώρα το πρωί θα έχει τόσο κόσμο. Λαμβάνοντας υπόψη ότι το συνέδριο αυτή τη φορά ήταν 3 γεμάτες μέρες, από την Παρασκευή το πρωί μέχρι και σήμερα, Κυριακή απόγευμα, οι αίθουσες είναι γεμάτες. Θα ευχαριστώ και εγώ όλους τους εθελοντές μας, όλους όσους συνέβαλαν και θέλω να ευχαριστήσω και την ΕΦΙΕ και την ΕΛΕΝΕΠΗ για την τιμή που μου έκανε να βοηθήσω και εγώ σε αυτή την προσπάθεια. Λοιπόν, και το δεύτερο συνέδριο το διοργάνωσε περίπου η ίδια ομάδα με την προσθήκη της Λίας και του Μανώλη. Δεν είχαμε βέβαια την πρόεδρο της ΕΦΟΜΠ μαζί μας, δεν την είχαμε καθημερινά εννοώ, γιατί από πίσω μας και μας στήριζε πάντα, την είχαμε πάντα κοντά μας, μέσα στις ευρωπαϊκές υποχρεώσεις που έχει, την έχει. Εγώ θέλω να πω ότι οι εθελοντές που αναφέρατε ήταν περισσότεροι από 35, θα τους διαβάσω αναλυτικά τα ονόματά τους στην τελετή λήξης, με συντονίστρια την Ευγενία που το έχει ξανακάνει και στα προηγούμενα συνέδρια με μεγάλη επιτυχία και ομάδα που κερδίζει δεν την αλλάζουμε. Επίσης να πω ότι ήταν εκπληκτική η στενή εκτελεστική ομάδα, να το πω, η Αγάπη, ο Αναστάσης και ο Κώστας, οι οποίοι πραγματικά με την εμπειρία και των προηγούμενων συνεδρίων πραγματικά συνεννοούμασταν με κλειστά μάτια και νομίζω ότι έκαναν καταπληκτική εκτελεστική δουλειά και κουράστηκαν βέβαια και πάρα πολύ. Τώρα, για τα ασφαλώς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε κανένα συνέδριο αν δεν είχαμε όλους αυτούς εδώ τους καταπληκτικούς χορηγούς μας, οι οποίοι μας στηρίζουν και μας εμπιστεύονται και μας στήριξαν και στο προηγούμενο συνέδριο, μας στήριξαν και σε αυτό, αναμένουμε θα μας στηρίξουν και στα επόμενα και χάρη σε αυτούς κάνουμε ένα ποιοτικό συνέδριο με πολλές δράσεις. Φέτος είχαμε πολλές καινοτομίες, είχαμε το hands-on course στους υπερήχους, το οποίο είχε τεράστια επιτυχία και μεγάλη ζήτηση και κάναμε 2 τέτοια και 12 να είχαμε πάλι γεμάτα θα ήταν. Είχαμε την αλληλεπίδραση των νέων με τους παλιότερους που τελικά επεκτάθηκε πολύ πέρα από τα όρια της αίθουσας που την οριοθετήσαμε και την έβλεπες συνέχεια να γίνεται σε όλο το συνέδριο. Είχαμε μια πάρα πολύ καλή εμπορική έκθεση που όλοι οι χορηγοί μας ήταν ιδιαίτερα εντυπωσιασμένοι από τον κόσμο που αλληλεπίδρασε και μαζί τους και μάλιστα από αρκετές εταιρείες ακούσαμε ότι πήγαν νέοι και συζήτησαν για πιθανές δουλειές μαζί τους, γιατί αρκετοί ψάχνουν για καλά νέα παιδιά. Είχαμε επίσης την καινοτομία των τιμητικών διαλέξεων που ήταν αφιερωμένες σε πολύ σημαντικούς συναδέλφους οι οποίοι έχουν φύγει από τη ζωή και δεν βρίσκονται μαζί μας, αλλά έχουν αφήσει ανεξίτηλο το αποτύπωμά τους στην ιστορία της ιατρικής φυσικής και στη δική μας ιστορία, γιατί είναι βέβαιο ότι θα ήμασταν σε πολύ χειρότερη θέση αν δεν είχαμε αυτούς τους συναδέλφους οι οποίοι έγραψαν τη δική τους ιστορία στην ιατρική φυσική. Είχαμε, τι άλλο ξεχνάω από τις καινοτομίες μας, πολλές. Τις διαδραστικές συνεδρίες που ψήφιζαν τα παιδιά την ώρα της συνεδρίας και επέλεγαν απαντήσεις. Είχαμε
πολύ καλύτερη επικοινωνία σε σχέση με το προηγούμενο συνέδριο, ξεκινώντας από εκείνο το υπέροχο βιντεάκι για το οποίο εγώ άκουσα πάρα πολλά και καλά σχόλια, το οποίο φτιάξαμε αρκετούς μήνες πριν από το συνέδριο, αλλά και με την εκστρατεία ενημέρωση στα social media, την οποία την επιμελήθηκε ο Παναγιώτης, και τα γραφιστικά τα έφτιαχνε η Αγάπη. Είχαμε το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων, το οποίο έγινε χορηγός επικοινωνίας μας την τελευταία εβδομάδα και μας βοήθησε πάρα πολύ στην επικοινωνία του συνεδρίου. Είχαμε την καινοτομία των posters, των αναρτημένων posters, όπου έγιναν και οι παρουσιάσεις τους των καλύτερων από αυτών και θα ακούσουμε τα αποτελέσματα σε λίγο στην τελετή λήξης για τις βραβεύσεις και των posters. Είχαμε και κάποιες παράλληλες εκδηλώσεις που οργάνωσαν κάποιοι άλλοι φορείς βέβαια, αλλά με αφορμή την υλοποίηση του συνεδρίου, όπως για παράδειγμα, ας πούμε, το καταπληκτικό beach party που οργάνωσαν τα δύο μεταπτυχιακά χτες το βράδυ και πραγματικά κανένας μας δεν περίμενε αυτή τη μεγάλη του επιτυχία. Κανένας δεν περίμενε να είμαστε σήμερα εδώ μετά από αυτό. Κανένας δεν περίμενε να ήμασταν σήμερα εδώ αυτή την ώρα μετά από αυτό το beach party, πράγματι. Και οι κοινωνικές εκδηλώσεις που οργανώθηκαν από τα εργαστήριά μας, Παντελή, με τις επισκέψεις στα σημαντικά μουσεία των Αθηνών, και γενικά... Ψηφιακή προβολή που είχαμε, είμαστε αστρόσκονοι. Βέβαια. Την καταπληκτική, ναι βέβαια, την καταπληκτική τελετή έναρξης. Την καταπληκτική τελετή έναρξης με αυτή την ιδιαίτερη παράσταση που παρακολουθούσαμε, που όλοι ήρθανε και μας είπαν συγχαρητήρια για αυτή την ιδέα. Ήταν ιδέα της Πόλας βέβαια, καταπληκτική ιδέα. Την υιοθετήσαμε αμέσως μόλις μας την είπε και πράγματι αποδείχτηκε πάρα πολύ καλή και βέβαια βάζει τον πύχη ακόμα ψηλότερα και για καινούργιες ιδέες στα επόμενα συνέδρια. Νομίζω επειδή δεν μας ακούνε οι υπόλοιποι, μπορώ να ανακοινώσω τώρα και τον συνολικό αριθμό συνέδρων. Το συνολικό αριθμό συνέδρων, ο οποίος, παιδιά, προσέξτε, στο προηγούμενο είχαμε 720, έτσι, ωραία. Ερχόμαστε εδώ στο συνέδριο με 650 προεγγραφές, ήδη δηλαδή 650 ήταν εγγεγραμμένοι. Ερχόμαστε εδώ, έχουμε, αν θυμάμαι καλά, 750 κορδονάκια, τελειώνουν, που σημαίνει ξεπερνάμε τους 750. Στη συνέχεια, εκτός από τους 650, είχαμε τυπώσει άλλες 200 λευκές κάρτες συνέδρων. Τελειώνουν, που σημαίνει ότι φτάσαμε τους 850. Και τελικά έχουμε 870 εγγεγραμμένους συνέδρους. Απίστευτο νούμερο, δεν το περιμέναμε με τίποτα. Φαινόταν βέβαια ότι θα είχαμε μια σημαντική αύξηση από τον αριθμό των εργασιών. Στο προηγούμενο συνέδριο είχαμε 161 εργασίες που κατατέθηκαν, σε αυτό είχαμε 203 ή 4. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, βεβαίως. Από όλη την Ελλάδα και στην πράξη έχουν συμμετάσχει όλα τα εργαστήρια ιατρικής φυσικής, νοσοκομιακά, ιδιωτικά, πανεπιστημιακά, τα πάντα, και στην πράξη ήρθαν σχεδόν όλοι οι συνάδελφοι από όλη την Ελλάδα. Και εκτός Ελλάδας. Συνάδελφοι Έλληνες που... Και εκτός Ελλάδας. Μπράβο, πες το Παντελή. Ναι. Από την Κύπρο ήρθαν πάρα πολλοί συνάδελφοι αυτή τη φορά και την προηγούμενη ήταν, αλλά αυτή τη φορά ήταν ακόμα περισσότεροι. Αλλά και πάρα πολλοί συνάδελφοι από άλλες χώρες που μας θύμισαν με την παρουσία τους και σαν ομιλητές και παρακολούθησαν το συνέδριό μας και θέλουμε να τους ευχαριστήσουμε όλους αυτούς. Χωρίς αυτούς και τη βοήθεια όλων αυτών που εσάς βέβαια δεν θα μπορούσαμε να οργανώσουμε ένα τόσο καλό, πιστεύουμε, συνέδριο. Όπως είπα, 3 μέρες συνεχόμενες, διαλέξεις παντού, πάρα πολλές παρουσιάσεις των φοιτητών. Εμένα σε αυτό δίνω επίσης μεγάλη σημασία. Οι αίθουσες με τους φοιτητές και τις παρουσιάσεις, όχι μόνο από τους φοιτητές, αλλά και από τους συναδέλφους, ήταν γεμάτη κάθε μέρα. Μια αίθουσα που ήταν πάνω από 120 άτομα, ήταν γεμάτη καθημερινά. Λοιπόν, άρα τώρα που είπες για τις γεμάτες αίθουσες,
Πριν λίγο έκανα μια ανάρτηση στο Facebook με μια καταπληκτική φωτογραφία που μου στείλε η Ευγενία, όπου είναι ένα παιδάκι, που δεν φαίνεται το πρόσωπό του γιατί είναι με πλάτη, ένα παιδάκι που κάθεται στο πάτωμα. Δεν έχει θέση να καθίσει και κάθεται στο πάτωμα. Καταπληκτική φωτογραφία. Είχαμε και παιδάκια, πρέπει να το πεις αυτό. Είχαν έρθει και παιδάκια, έτσι. Άρα είμαστε έτοιμοι για το επόμενο που θα είναι πιο περιφερειακό και θα κάνουμε συνέργειες, ίσως και με άλλες ενώσεις, με άλλες Η σκέψη χώρες. είναι να ανοίξει και στην υπόλοιπη Ελλάδα το συνέδριο. Εντάξει, έγινε 2 φορές στην Αθήνα, αποδείχτηκε με το δεύτερο ότι υπάρχει μια σταθερή ανάγκη του κόσμου να συμμετέχει στο Πανελλήνιο Συνέδριο. Δεν ήταν δηλαδή συγκυριακή και συμπτωματική επιτυχία του πρώτου. Και αφού αποδείχτηκε αυτό, νομίζω ότι όλοι μας νομίζουμε δηλαδή ότι μπορείς να ανακοινώσεις τώρα που θα είναι το επόμενο. Θα το ανακοινώσουμε στην τελετή λήξη. Δεν θες δεν μας ακούει κανείς. Να το ανακοινώσουμε. Μπορείς να το ανακοινώσεις. Ωραία. Το επόμενο λοιπόν θα γίνει στη Λάρισα. Θα γίνει στη Λάρισα, όπου πρόεδροι του συνεδρίου θα είναι ο Γιάννης ο Τσούγκος και η Κική Θεοδόρου και θα συνεργαστούν σε αυτό και βέβαια όλοι μας, όπως και μας υποστήριξαν όλοι και εμείς θα υποστηρίξουμε τους συναδέλφους μας εκεί να κάνουν ένα εξίσου καλό και καλύτερο ακόμη συνέδριο. Αυτό ισχύει και από την ΕΦΟΜ, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι και το επόμενο συνέδριο θα έχει την πλήρη στήριξη και μπορεί να κάνουμε κάποια συνέργεια με τη δημιουργία ίσως ενός σχολείου, κάποιων κοινών δράσεων, που να το ανοίξει λίγο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, να έρχονται και άνθρωποι εκτός Ελλάδος. Πολύ ωραία. Και βέβαια, όπως είπε και ο Παντελής, είχαμε και πολλές και σημαντικές ανακοινώσεις, αλλά και το επίπεδο και των ομιλιών ήταν πάρα πολύ καλό. Το επίπεδο του επιστημονικού προγράμματος δηλαδή ήταν, νομίζω, το έχουμε φτάσει σε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο. Το μόνο που να πω εγώ κλείνοντας και όποιος άλλος θέλει να προσθέσει κάτι στο κλείσιμο, να είμαστε καλά, να κάνουμε ωραία πράγματα. Εγώ να προσθέσω για να ξεχαστήκαμε. Αναφέρθηκες νομίζω στο Μανώλη τον Παπαναστασίου ότι βοήθησε, ήταν στην Οργανωτική Επιτροπή. Ήταν βασικός τέλος. Ναι, ήταν και η κυρία Παπά, η Γεωργία. Και η Γεωργία, ναι. Επίσης να ευχαριστήσουμε την Επιτροπή Βράβευσης με πρόεδρο την Κική Θεοδόρου. Και σαφώς δεν θα πρέπει να ξεχάσουμε το Θεοτόκης Travel. Βεβαίως. Μας υποστηρίζει σε όλα τα συνέδρια. Και χωρίς την υποστήριξη αυτή που έχουμε από το Θεοτόκης Travel, με τη μεγάλη ευδοκία στη διοργάνωση των συνεδρίων, σίγουρα δεν θα φτάναμε σε τόσο ψηλά επίπεδα στο συνεδριό μας, σε όλα τα και ποιοτικά και ποσοτικά. Η κυρία Ιορδανή είναι απέναντί μας, λέει και αυτή ευχαριστή. Μας ευχαριστείτε κι εσείς. Είναι αμοιβαία η καλή συνεργασία που έχουμε, η οποία φέρνει αυτό το καταπληκτικό αποτέλεσμα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, και στα επόμενα για να είμαστε καλά.